Βρισκόμαστε στα τέλη του 1820. Στο Ισμαήλιο της σημερινής Ρουμανίας πραγματοποιείται συμβούλιο στελεχών της φιλικής εταιρείας με σκοπό την κατάστρωση του σχεδίου απελευθέρωσης των σκλάβων Ελλήνων. Τα προηγούμενα χρόνια η εταιρεία έχει καταφέρει να μοιήσει τις μεγαλύτερες προσωπικότητες του ελληνικού κόσμου στο σκοπό της. Κλέφτες, αρματολοί, προεστοί, έμποροι, ερωμένοι, πλούσιοι και φτωχοί. Όλοι ενωμένοι προς ένα μεγάλο σκοπό. Μια επανάσταση την οποία το ένδοξο γένος των Ελλήνων θα οδηγήσει όλους τους χριστιανούς των Βαλκανίων έναντι των Ασιατών δυναστών και θα επανασυστήσει την Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Υπό την ηγεσία του αρχηγού της οργάνωσης, ήρωα των Ναπολεοντίων πολέμων και υποστράτηγου του Ρωσικού στρατού, Αλέξανδρο Υψηλάντη, το σχέδιο τίθεται σε λειτουργία. Ο Γρηγόριος Δίκαιος, γνωστός και ως Παπαφλέσσας, και ο Αναγνωσταράς, άνδρες με έντονη προσωπικότητα, πειθό και ταλέντο στις δολοπλοκίες, αποχωρούν για την Πελοπόννησο, με σκοπό να προετοιμάσουν το έδαφος για το ξέσπασμα της Επανάστασης. Όπλα και πολεμοφόδια θα ξεκινήσουν για τις ακτές της Μάνης και θα ακολουθήσει η αποβίβαση του ίδιου του Υψηλάντη και εξόρμηση προς τον βορρά, όπου τα ελληνικά στρατεύματα, σε συνεννόηση με Ρουμάνους, Σέρβους, Μαυροβούνιους και υπόλοιπους χριστιανούς, θα χτυπήσουν από παντού τους μισητούς Τούρκους. Πράκτορες της εταιρείας, στην ίδια την Κωνσταντινούπολη, θα κάψουν τον στόλο και θα προσπαθήσουν να ανατρέψουν την Οθωμανική εξουσία με λαϊκή εξέγερση. Το όραμα του Ρήγα φαίνεται να πλησιάζει στην ολοκλήρωσή του. Η σπίθα έχει ανάψει τις καρδιές των υποδούλων Ελλήνων και σε λίγο θα μετατραπεί στην πυρκαγιά που θα φέρει τη θέρμη της λευτεριάς. Η μέρα του ξεσηκωμού έχει οριστεί. Είναι η 25η Μαρτίου. Για σένα είναι μόνο μερικά κλικ, αλλά για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάτησε το like, κάνε εγγραφή στο κανάλι και χτύπα και την καμπάνα για να μην χάνεις ούτε ένα νέο επεισόδιο από τη νέα μας σειρά «Σε γνωρίζω από την κόψη». Το Νοέμβριο του 1820 εισέρχεται στην Τριπολιτσά ως νέος διοικητής του Μοριά της Πελοποννήσου, δηλαδή για όσοι είστε πάνω από τα βλάκι, ο έμπειρος Χουρσίτ Αχμέτ Πασάς. Ένας ικανότατος διοικητής, πρώην κυβερνήτης της Αιγύπτου, βασικός υπεύθυνος για την καταστολή της πρώτης Σέρβικης Επανάστασης, καθώς κατέλαβε το Βελιγράδι και σαν Πασάς της Βοσνίας πολέμησε στη δεύτερη Σερβική εξέγερση, διατηρώντας τη Σερβία έστω και υπό καθεστώς αυτονομίας σαν Οθωμανική επαρχία. Τώρα, ως πιστός δούλος του Σουλτάνου, έχει σαν αποστολή να βάλει σε τάξη τη Νότια Βαλκανική. Πληροφορίες που επιβεβαιώνονται από τις Αγγλικές αρχές στα Επτάνησα κάνουν λόγο για άφηξη του Κολοκοτρώνη, του Αναγνωσταρά και του Παπαφλέσσα στα Μοριά, ενώ αναφορές από τη Δημητσάνα κάνουν λόγο για συστηματική παραγωγή πυρίτιδας. Στην Ήπειρο ένας άλλος Πασάς, πολύ περισσότερο φιλόδοξος και ραδιόλογος, έχει τα δικά του σχέδια. Ο Αλή Πασάς των Ιωαννίνων επί χρόνια προσπαθεί να απλώσει την εξουσία του σε όλο τον ελλαδικό χώρο. Οι προσωπικές του σχέσεις με πολλούς Έλληνες αρματολούς, καθώς και το δίκτυο κατασκόπων του, έχουν αποκαλύψει την ύπαρξη της φιλικής εταιρείας και το σχέδιό της. Η υψηλή πύλη απαιτεί την υποταγή του και αυτός αποκαλύπτει το γενικό σχέδιο για την εξέγερση των Ελλήνων και για να κερδίσει χρόνο προδίδει τα σχέδια των Ραγιάδων. Ευτυχώς για εμάς, οι υπηρεσίες ασφαλείας των Τούρκων του 19ου αιώνα δεν είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικές. Έτσι, θα θεωρηθεί ότι οι πληροφορίες για εξέγερση είναι κατευθυνόμενες από τον ίδιο τον Αλή. Τον ψεύτη Βοσκό τον ξέρετε? Τον ψεύτη που λέει μια φορά την αλήθεια, κανείς δεν τον πιστεύει. Έτσι ο εμπειροπόλεμος και ικανός Χουσρίτ διορίζεται Σερασκέρης, αρχιστράτηγος δηλαδή, με αποστολή τη σύλληψη του Αλή Dead or Alive. Με το που φεύγει ο Χουρσίτ, οι Έλληνες ξεσαλώνουν. Μαζεύονται οι προύχοντες με διακριτικότητα, με όλους τους σωματοφύλακές τους στο Αίγυο για να αποφασίσουν πώς θα κινηθούν. Εκεί κλασικά σαν πραγματικοί απόγονοι του Ευρυβιάδη και του Θεμιστοκλή πλακώνονται για αν πρέπει να ξεκινήσουν την Επανάσταση ή όχι στις 25. Ο διαβολόπαπας ο Παπαφλέσσας, που είναι ο παδός του δόγματος Επανάσταση χθες, οργανώνει την Πελοπόννησο. Λίγο επιθώ, λίγο που με τη διακριτικότητά του οι Τούρκοι αρχίζουν να ψηλιάζονται πάλι τι παίζει, οθεί τα πράγματα στα άκρα.
ο Αναγνωσταράς Οργόνη, Αρκαδία και Ηλία. Ο Θοδωράκης ο Κολοκοτρώνης, ο ίδιος, προσπαθεί να συμφιλιώσει τους Μανιάτες για να μην μαλώνουν μεταξύ τους και να μαλώνουν όλοι μαζί με τους Τούρκους. Εννοούμε να τους πετσοκόψουν. Όλοι μαζί προσπαθούν να ψήσουν τον Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη, που δεν τους έχει μπουζουριάσει ακόμα, όπως τους ζητάνε οι Τούρκοι, να συμμετέχει και αυτό στις 25 Μαρτίου. Δεν θέλει ο Πετρόμπεϊς, αλλά ο Παπαφλέσσας πονηρά ξεφορτώνει στη μάνη πυρομαχικά και του λέει: «Πετράκο, τώρα αν μάθουν οι Τούρκοι στον τομέα ευθύνη σου ότι υπάρχουν πιστήρια τρομοκρατικών ενεργειών και γιάφκες, τι θα κάνεις? Έλα να σε κάνουμε αρχηγό των Σπάρτανς να γουστάρεις». Κι έτσι ο Πετρόμπεϊς το έχει ψήσει ήδη. Ο Μοριάς βράζει. Στην Ήπειρο, οι Σουλιώτες, μοιημένοι και αυτοί στον σκοπό της εταιρείας, όπως και πολλοί άλλοι Έλληνες οπλαρχηγοί, με κορυφαίο τον Ανδρούτσο, υποστηρίζουν τον Αλή με στόχο να δεσμεύσουν τον τουρκικό στρατό όσο περισσότερο γίνεται. Ταυτόχρονα, γίνεται απόπειρα προσέγγιση των ισχυρότερων Αλβανών μουσουλμάνων πολέμαρχων για κοινή δράση κατά των Τούρκων. Τα πράγματα ξεφεύγουν και οι Τούρκοι είναι σχεδόν σίγουροι ότι κάτι ετοιμάζεται. Ο Μεχμέτ Σαλίχ, που αντικαθιστά τον Χουστρίτ στη διοίκηση του Μοριά, καλεί όλους τους προεστούς και εκκλησιαστικούς άρχοντες να τον επισκεφτούν στην Τρίπολη και καλά να συζητήσουν διοικητικά θέματα. Όλοι γνωρίζουν ότι ζητάει ο Μύρους ώστε να έχει εγγυήσεις για να εμποδίσει οποιαδήποτε απόπειρα για φασαρίες. Αν και αρκετοί σημαντικοί προύχοντες, όπως ο Λόντος, ο Ζαΐμις και ο παλαιόν πατρόν Γερμανός αγνοούν την πρόσκληση, στην πόλη προσέρχονται αρκετοί Μητροπολίτες και μέλη των μεγαλύτερων οικογενειών της Πελοποννήσου. Ανάμεσά τους, ο Θεόδωρος Δελιγιάννης και ο γιος του ίδιου του Πετρόμπεϊ, Αναστάσιος. Η παρουσία τους καθησυχάζει την τουρκική ηγεσία. Στην Μολδοβλαχία η κατάσταση αγριεύει. Μεθοριακά σύνορα βάλλονται από ομάδες οπλοφόρων και το σχέδιο διαρρέει. Είμαστε ακόμα στον Φεβρουάριο και οι Ελληναράδες και οι λοιποί Βαλκάνοι, που δεν φημίζονται για την οργανωτικότητά τους, δεν κρατιούνται πλέον. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, για να μην καταρρεύσουν τα πάντα, αναγκάζεται να περάσει στη Μολδοβλαχία και να κυκλοφορήσει την προκήρυξη «Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος», κηρύσσοντας ουσιαστικά την Επανάσταση ένα μήνα πριν το προγραμματισμένο. Συνοδευόμενος από τα αδέλφια του και έμπειρους οπλαρχηγούς, οργανώνει ένα στράτευμα περίπου 600 ανδρών και έρχεται σε συνεννόηση με τον Ρουμάνο επαναστάτη Βλαντιμιρέσκου για κοινή δράση. Η προκήρυξη βάζει φωτιά στις καρδιές των Ελλήνων φοιτητών του Βουκουρεστίου και του Ιασσίου. Τα ρεμάλια παρατάνε τα μαθήματά τους και πάνε να ενταχθούν στις δυνάμεις του Υψηλάντη. Οργανώνονται στην τρομοκρατική οργάνωση που λέγεται Ιερός Λόχος και φοράνε μαύρες στολές με νεκροκεφαλές και εκπαιδεύονται από τον ίδιο τον αρχιτρομοκράτη στα ευρωπαϊκά στρατιωτικά πρότυπα. 400 νέοι στην αρχή και 300 αργότερα. Ξέρω ότι έχετε ήδη μπερδευτεί. Από τότε τα στρατιωτικά σώματα φορούσαν το σήμα του Πάνισερ σε επιχειρήσεις. Παρά τη δυναμική των Ελλήνων, ο πληθυσμός της Μολδοβλαχίας μένει αδιάφορος. Ενώ η Ρωσία όχι μόνο δεν στηρίζει τους ομόδοξους, αλλά δίνει την έγκριση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία να επαναφέρει την τάξη. Τουρκικά στρατεύματα εισέρχονται στα εδάφη της ηγεμονίας με σκοπό να συνθλίψουν αυτή την εξέγερση. Στην Πελοπόννησο από την άλλη εξελίξεις τρέχουν. Ο Ανδρούτσος από την Πάτρα, που κρύβεται κυνηγημένος από τους Τούρκους, περνάει στη Ρούμελη και προετοιμάζεται. Ο Κολοκοτρώνης κινείται ανάμεσα σε Μάνη και ορεινή Αρκαδία και οργανώνει και προετοιμάζει τα πράγματα σε στρατιωτικό επίπεδο. Οι Μανιάδες και οι Ντρέδες, οι πιο εμπειροπόλεμοι άνδρες του Μοριά, είναι έτοιμοι να κινηθούν. Όπως καταλαβαίνετε, rush B. Κάποιοι κινούνται πριν την προκαθορισμένη ημερομηνία. Μην τηρήσουμε το σχέδιο και πάθουμε τίποτα. Φοροεισπράκτορες των Τούρκων δέχονται επιθέσεις παντού. Οι Τούρκοι, βλέποντας τον αναβρασμό, κλείνονται στα κάστρα και στις μεγάλες πόλεις. Οι Έλληνες εκμεταλλεύονται το χάος και κάνουν αυτό που ξέρουν καλύτερα. Αυτοσχεδιάζουν και πατεντάρουν. Με πρόσχημα την έξαρση των επιθέσεων, ο Πετρόμπεϊς, που είναι τυπικά αξιωματούχος του Σουλτάνου, ενημερώνει τον διοικητή της Καλαμάτας, Σουλεϊμάν Αρναούτογλου, ότι αυτοί οι παλιάνθρωποι κλέφτες θα την πέσουν στην Καλαμάτα, που έχει μόνο 150 άνδρες φρουρά. Ο Πετρόμπεϊς, που είναι τόσο καλός, προσφέρεται να προστατεύσει ο ίδιος την Καλαμάτα με δικούς του άνδρες. 17 Μαΐου στην Αρεόπολη υψώνεται η σημαία της Επανάστασης. Ο Ηλίας Μαυρομιχάλης στις 20 του μήνα μπαίνει με 150 τουφέκια στην Καλαμάτα σαν ενισχύση των Τούρκων.
Μάλιστα λέει στον Σουλεϊμάν: «Ρε, αυτοί οι παλιάνθρωποι θα μας ρημάξουν, να φέρω κι άλλους δικούς μου». Έτσι μπαίνουνε κι άλλοι μανιάτες. Στις 21 Μαρτίου ξέσπασε η επανάσταση στα Καλάβρητα. Οι Τούρκοι προβαίνουν σε ακρότητες στην Πάτρα και κλείνονται στο κάστρο της. Στις 22 Μαρτίου οι λόφοι γύρω από την Καλαμάτα γεμίζουν οπλισμένους. Μόνο που αντί να είναι κλέφτες, είναι και αυτοί μανιάτες. Ο Αρναότογλου καταλαβαίνει την παγίδα και ταμπουρώνεται μέσα στα σπίτια. Ο Ηλίας Μαυρομιχάλης, αν και νεαρός, ξεκινά τις διαπραγματεύσεις για να καταληφθεί η χώρα χωρίς αιματοκύλισμα. Τελικά 23 Μαρτίου η Καλαμάτα καταλαμβάνεται από τους Έλληνες χωρίς τουφεκιά κατόπιν συμφωνίας. Το ίδιο βράδυ και χωρίς να υπάρχουν κινητά τηλέφωνα, οι Έλληνες της Πάτρας ξεσηκώνονται και το επόμενο πρωί ένοπλα σώματα εισβάλλουν στην πόλη για να ξεκινήσουν την πολιορκία του κάστρου. 25 Μαρτίου του 1821 ξημερώνει, η μέρα που έχει οριστεί ο ξεσηκωμός. Οι Έλληνες θα γιορτάσουν τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Το χαρμόσυνο μήνυμα θα διαδοθεί σε όλους τους υπόδουλους. Τα ευλογημένα λάβαρα θα υψωθούν στον ουρανό. Η καταιγίδα έχει ξεσπάσει. Βροντές ακούγονται. Ελευθερία ή θάνατος. Στο πρώτο comment κάτω από το βίντεο μπορείς να βρεις τον χάρτη των σκληρών Καριόλιδων, ούτως ώστε να βρεις όλα τα επεισόδια μας γεωγραφικά. Να στείλουμε τα ευχαριστήριά μας στα μέλη που μας στηρίζουν είτε μέσω του κουμπιού συμμετοχή, είτε μέσω Patreon, όπου μπορείτε να βρείτε ιστορικές πηγές, έξτρα υλικό και άλλα. Να στείλουμε τα ευχαριστήριά μας σε βαραγκούς, κατάφρακτους και προσωπικά ευχαριστήρια στα μέλη με το βαθμό του Σπαρτιάτη Οπλίτη: Γρηγόρης Παπαϊωάννου, Σπυρίδων Πλακούδας, Στέλιος Καμαριώτης, Ανώνυμος από Αμερική, Ιωάννης Πετιχάκης, Νικόλαος Αλιάγας και Γιώργος Ελ. Έως την επόμενη φορά, να είστε καλά.